Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Έκτακτο βιντεάκι κι άλλο έκτακτο βιντεάκι. Τι να κάνουμε? Το καλούν τα γεγονότα. Πανσέλινος της φράουλας. Είναι δυνατόν να μην κάναμε εμείς άνοιγμα? Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου. Με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Να θυμάστε, αν σας αρέσει το βίντεο, να πατάτε like, γιατί βοηθάτε πάρα πολύ. Καθώς επίσης να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα, άρα είναι πολύ λογικό να μην ταιριάζουν σε όλους σας. Πάμε να σας διαβάσω, όπως το συνηθίζω πάντα, 2 λόγια για την Πανσέλινο από την κυρία Άση Μπίλιου. Και μετά θα κάνουμε το δικό μας το άνοιγμα να δούμε τι έχει να μας πει εμάς, η Πανσέλινος της φράουλας, με τις καρτούλες μας. Η Πανσέλινος λοιπόν στον εγώ καιρό φέρνει ευκαιρίες ανέλυξης αλλά και προκλήσεις σε 4 ζώδια, έτσι λέει η κυρία Μπίλιου. Λοιπόν, αυτό το καλοκαίρι θα έχουμε 2 Πανσελίνους στο ζώδιο του εγώ καιρό και αυτό είναι κάτι που δεν συμβαίνει συχνά. Η πρώτη θα πραγματοποιηθεί σήμερα, 22 Ιουνίου του 2024, στην πρώτη μοίρα του ζωδίου και η δεύτερη στις 21 Ιουλίου του 2024 στην τελευταία μοίρα. Ναι, πραγματικά παιδιά, έτσι, και μόνο που το διαβάζω και βλέπω τις ημερομηνίες, θεωρώ ότι όντως είναι κάτι πολύ σπάνιο. Παρότι οι 2 Πανσέλινοι πραγματοποιούνται στο ίδιο ζώδιο, οι όψεις που σχηματίζονται είναι διαφορετικές, άρα και οι ενέργειες που εκλείονται. Το φεγγάρι της φράουλας, όπως ήθιστε να ονομάζεται Πανσέλινος του Ιουνίου, πραγματοποιείται στον άξονα εγώ καιρου καρκίνου και σχηματίζει όψεις με τον Ποσειδώνα, την Αφροδίτη, τον Άρη και τον Ερμή, φέρνοντας εξελίξεις για τους εκπροσώπους του ζωδιακού και ιδιαίτερα για όσους έχουν ήλιο, οροσκόπο ή πλανήτες από τη μηδενική μέχρι την τρίτη μοίρα στα ζώδια του Κρυού, του Καρκίνου, του Ζυγού και του εγώ καιρου. Πολύ ωραία. Λοιπόν, ο εγώ καιρος είναι το υψηλότερο σημείο του ζωδιακού κύκλου και σχετίζεται με τον 10ο οίκο που αφορά στους στόχους, στην πρόοδο, στην επιτυχία, στην καριέρα και στο στάτους μας. Ο εγώ καιρος κυβερνάται από τον αυστηρό Κρόνο και η Πανσέλινος επικεντρώνεται σε όλους αυτούς τους τομείς που σχετίζονται με τον 10ο οίκο και φέρνει εξελίξεις στην επαγγελματική μας ζωή. Δεν είναι ένα ανάλαφρο και διασκεδαστικό φεγγάρι. Καθώς ναι μεν από τη μία θα φέρει επαγγελματικές ευκαιρίες και μία έκρηξη ενέργειας που θα μας βοηθήσει να ολοκληρώσουμε τους στόχους μας, αλλά από την άλλη θα υπάρχει και αρκετή σύγχυση και αβεβαιότητα για τις επιλογές μας. Οπότε θα πρέπει να είμαστε γειωμένοι, πειθαρχημένοι, να μην παίρνουμε άσκοπα ρίσκα και να μην παρασυρώμαστε από τα έντονα συναισθήματα που πάντα συνοδεύουν την Πανσέλινο. Εξάλλου, ο κυβερνήτης της Πανσελίνου, ο Κρόνος, θα μας υπενθυμίσει σε όλους τους τόνους ότι δεν μπορούμε να αγνοούμε τις δεσμεύσεις μας και ότι πρέπει να ενεργούμε όρημα και να αναλαμβάνουμε τις ευθύνες μας. Αυτό σημαίνει ότι για να έχουμε τα αποτελέσματα που θέλουμε πρέπει να δουλέψουμε σκληρά και αν έχουμε πάρει λάθος δρόμο θα πρέπει να αναγνωρίσουμε τα λάθη μας και να αλλάξουμε πορεία. Εάν λοιπόν δεν έχουμε κάνει τα πράγματα με το σωστό τρόπο ή για τους σωστούς λόγους, με αυτό το φεγγάρι μπορεί να βιώσουμε αναποδιές, καθυστερήσεις και αποτυχίες. Όμως όλα αυτά δεν πρέπει να μας απογοητεύουν, αλλά να μας οδηγήσουν στο να διαχειριστούμε τις ευθύνες μας σωστά και να βρούμε μια νέα προσέγγιση, να δούμε τι πρέπει να διορθώσουμε ή να κάνουμε διαφορετικά ή να αλλάξουμε εντελώς το στόχο μας. Μάλιστα, ζόρικα δηλαδή τα πράγματα. Τι να κάνουμε, δεν είναι και η πρώτη φορά, έτσι. Λοιπόν, έχουμε συνηθίσει, δεν ξέρω για ποιο λόγο συμβαίνει αυτό, ρε παιδιά, αλήθεια σας το λέω, γιατί οι αστρολόγοι πάντα μας λένε έτσι βαριά πράγματα. Δεν ξέρω.
Λοιπόν, πάμε εδώ να δούμε με τις ωραίες μας καρτούλες τι θα δούμε. Ορίστε. Σας τα λέω εγώ καλύτερα με τις καρτούλες παρά με αυτά που λένε οι αστρολόγοι. Λοιπόν. Εδώ έχουμε μία καταπληκτική κάρτα. Είναι η κάρτα του ήρωα και του νικητή. Είναι η κάρτα του ανθρώπου ο οποίος δίνει μάχες και καταφέρνει έτσι να νικήσει και όλοι τον θαυμάζουν. Αυτό βέβαια που είναι πάρα πολύ σημαντικό είναι αυτό το μεγαλείο να το νιώθουμε μέσα μας. Γιατί δυστυχώς οι άνθρωποι μπορεί για τον οποιονδήποτε λόγο ο καθένας να φύγουν από κοντά μας. Και εμείς δεν μπορούμε να αντλούμε την αξία μας από κανέναν άνθρωπο και από καμία κατάσταση. Θα πρέπει εμείς να νιώθουμε ότι είμαστε ήρωες και νικητές. Και μια πολύ μεγάλη επιτυχία, παιδιά, καταπληκτική κάρτα. Χαίρομαι πάρα πολύ. Λοιπόν, εδώ κατεβάζουμε λίγο ταχύτητες. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο της Παρθένου. Εδώ έχουμε αργά και σταθερά. Είναι ο πιο υπομονετικός από όλους τους υπότες. Δεν βιάζεται ποτέ, αλλά είναι και ο πιο αξιόπιστος από όλους τους υπότες. Οπότε οι ενέργειες, αν θέλετε κάτι να κάνετε, είναι αυτές εδώ. Βήμα το βήμα, προσεκτικά, αργά και σταθερά. Όσοι ενδιαφέρεστε για σπουδές, εδώ είναι μια εξαιρετική κάρτα που σας λέει ότι μπορείτε να ξεκινήσετε όποιες σπουδές θέλετε και να πάτε και πάρα πολύ καλά. Έχουμε σπαθιά και τα σπαθιά είναι κάρτες που πάντα συνδέονται με το μυαλό, με την ευφυΐα, οπότε καταλαβαίνετε ότι έχετε εδώ πολύ δυναμική. Από την άλλη βεβαίως μπορεί να μας δηλώνει ότι κάποιος σας παρακολουθεί ή ότι εσείς παρακολουθείτε κάποιον και επειδή εκτός από κάρτα του κατασκόπου είναι και κάρτα του κουτσομπολιού, να προσέχετε τι λέτε, σε ποιον το λέτε. Αν δεν θέλετε να διαρρεύσουν αυτά που λέτε, να μην τα μοιράζεστε. Ιδιαιτέρως βεβαίως εννοώ με ανθρώπους έτσι που δεν τους ξέρετε πολύ καλά. Γιατί αν είναι κάποιος άνθρωπος που τον γνωρίζετε, που τον εμπιστεύεστε και σας έχει αποδείξει ότι είναι αξιόπιστος, εννοείται δεν μιλώ για αυτές τις περιπτώσεις. Μιλώ για όλες τις άλλες. Για πάμε να δούμε τι άλλο θα δούμε. Μάλιστα, τώρα σήμερα χορεύουν οι κάρτες πιο τρελά από χτες. Λοιπόν, οκ. Wow. Λοιπόν, αυτόν τον άσο κούπα στη συγκεκριμένη ταρό τον λατρεύω. Τον λατρεύω όμως. Δηλαδή ξεχυλίζει τόσο πολύ το συναίσθημα, είναι καταπληκτικό. Βέβαια, όποιος γνωρίζει ταρό θα διαπιστώσει ότι εδώ έχουμε μια πολύ μεγάλη αντίθεση στις δύο καρτούλες που δείχνουν το τώρα. Είναι κάτι που πολύ συχνά συμβαίνει βέβαια στον Κέλτικο Σταυρό, γιατί ακριβώς έτσι θέλει να τονίσει αυτό, τις δύο αντίθετες καταστάσεις που μπορεί να υπάρχουν στον παρόντα χρόνο. Ίσως λοιπόν κάποιοι από εσάς να είστε πάρα πολύ ερωτευμένοι και από την άλλη πλευρά να μην βλέπετε την αντίστοιχη ανταπόκριση ή το αντίθετο, έτσι.
ή να πρέπει κάτι να κάνετε, να είστε πάρα πολύ ερωτευμένοι, έτσι, και να θέλετε να είστε μπροστά σε μια απόφαση που ξέρετε όμως τι πρέπει να αποφασίσετε, αλλά μπορεί να δυσκολεύεστε πάρα πολύ να πάρετε αυτή την απόφαση και κάπως έτσι εκεί να έχετε λίγο παγώσει. Για να δούμε γιατί, μάλιστα, όχι, δεν είστε εσείς νομίζω, δεν είστε εσείς. Είναι η άλλη πλευρά, έτσι. Είναι η άλλη πλευρά. Γιατί εδώ έχουμε την κάρτα του ανθρώπου, ο οποίος μπορεί να είναι και εντελώς απαθής. Δηλαδή εσείς να δίνετε συναίσθημα, να δίνετε, αλλά να συναντάτε έναν τοίχο. Απόλυτη ροή. Πρόσφατο παρελθόν, μία κάρτα η οποία μπορεί να δηλώνει ένα μη κοινωνικά αποδεκτό ζευγάρι. Και όχι μόνο κοινωνικά και θρησκευτικά και πολιτισμικά και οτιδήποτε άλλο θέλετε, όλα μέσα εδώ είναι. Πολύ έντονο στρες, άγχος, αγωνία, έχει πολύ, ευτυχώς είναι στο πρόσφατο παρελθόν. Άρα έχει πάει στο καλό και να μην ξαναγυρίσει. Λοιπόν, πού οδηγείται η κατάσταση σε πρώτη φάση? Μ' αρέσει πάρα πολύ εδώ η κάρτα γιατί έχουμε μία κάρτα ισορροπιών και επειδή έχουμε ποιότητες και ενέργειες των πεντακτίνων και τα πεντάκτινα θέλουν να χαίρονται τη ζωή, να την απολαμβάνουν, ακριβώς γι' αυτό το λόγο η κάρτα λέει ότι όποια αλλαγή και αν έχετε βιώσει μάλλον στη ζωή σας, γιατί τώρα περνάμε στις μελλοντικές κάρτες, θα καταφέρετε μια χαρά να κρατήσετε τις ισορροπίες. Και όχι μόνο, αλλά και να περνάτε και όμορφες στιγμές, οι οποίες θα σας δίνουν δύναμη, ούτως ώστε να μπορείτε να αντιμετωπίζετε όποια πρόκληση έρχεται στη ζωή σας. Πάρα πολύ ωραία. Πάμε να περάσουμε στο μέλλον. Λοιπόν, είναι μια καθημερινή ενέργεια εδώ, πάρα πολύ καθημερινή. Μη μου πει κάποιος από εσάς ότι δεν έχετε περάσει άγρυπνες νύχτες να κάνετε ατέλειωτες σκέψεις και να προσπαθείτε να βρείτε λύσεις σε προβλήματα και να μην έρχονται οι λύσεις αυτές, γιατί βεβαίως με τη μέθοδο της υπερανάλυσης δεν βρίσκουμε ποτέ λύση. Επίσης μπορεί να μιλάει η κάρτα και για κουτσομπολιά και για λόγια, δεύτερη φορά που το βλέπουμε, οπότε καλό είναι να προσέχετε πάρα πολύ σε αυτό το κομμάτι. Και επίσης να σας πω έτσι ένα θετικό μήνυμα που σας στέλνει η κάρτα, ότι όσο χάλια και αν νομίζετε ότι είναι μία κατάσταση ή όποια κατάσταση για τον καθέναν σας, δεν είναι έτσι όπως το νομίζετε, δεν είναι τόσο χάλια όσο το νομίζετε. Να μην ξεχνάμε ότι έχουμε πανσέλινο, έχουμε μία δύσκολη πανσέλινο από ό,τι λένε οι αστρολόγοι, άρα είναι πολύ, δικαιολογείται απόλυτα αυτή εδώ η ενέργεια. Πάμε να δούμε πώς βλέπετε τον εαυτό σας, τι υπέροχη κάρτα, τέλεια, καταπληκτική, βασίλισσα πεντάκτηνο. Η πιο σταθερή από όλες τις βασίλισσες. Μπορεί να μην είναι ιδιαίτερα εκδηλωτική, είναι όμως πιστή, είναι αφοσιωμένη, είναι σταθερή, είναι ο άνθρωπος βράχος για τους ανθρώπους της. Και επίσης, επειδή έχει εμφανιστεί στη συγκεκριμένη θέση, να σας πω ότι κάποιες φορές η βασίλισσα αυτή στέλνει το μήνυμα και λέει φροντίζεις τον εαυτό σου, φροντίζεις το σώμα σου, φροντίζεις τις ανάγκες σου, γιατί τα πεντάκτηνα θέλουν όλα αυτά. Θέλουν ένα σταθερό περιβάλλον, θέλουν καλά οικονομικά, καλή υγεία, άρα είναι και αυτό ένα μήνυμα. Αλλά σε κάθε περίπτωση είναι μια καταπληκτική κάρτα και όσοι νιώθετε έτσι, μπράβο σας. Πάμε να δούμε το περιβάλλον σας. Wow! Αυτοκράτηρα, από το καλό στο καλύτερο πάμε. Τι ωραία, πόσο χαίρομαι. Λοιπόν, αυτοκράτηρα, εξαιρετική κάρτα. Εξαιρετική. Δείχνει ότι στο περιβάλλον σας υπάρχει κάποιος άνθρωπος ο οποίος έτσι έχει μεγάλη αγάπη, νιάξιμο και ενδιαφέρον για εσάς.
Αυτό δεν είναι κατά ανάγκη ερωτικό, δηλαδή μπορεί να είναι στον εργασιακό σας χώρο. Μία γυναίκα η οποία θα σας στηρίξει. Μπορεί να είναι ένας σύντροφος στη ζωή σας. Για μένα εδώ, αν κάποιος έχει έναν τέτοιο σύντροφο, είναι το ύψιστο σημείο. Έτσι, το ύψιστο, δεν μπορεί να πάει πάνω από εκεί. Είναι πραγματικά υπέροχες ενέργειες και ποιότητες. Υπέροχες ενέργειες και ποιότητες. Εύχομαι να ξέρετε ποιος είναι αυτός ο άνθρωπος. Πάμε να δούμε ελπίδες ή φόβους. Εδώ λοιπόν δεν είναι ούτε ελπίδες ούτε φόβοι, ανάλογος στον καθέναν σας, στην κάθε περίπτωση. Έτσι έχουμε έναν άσο σπαθί. Ο άσος σπαθί είναι ένας άσος που φέρνει ξεκαθαρίσματα και επίσης πολλές φορές εμφανίζεται η κάρτα όταν κάποιος έχει μπλοκαριστεί συναισθηματικά, για να του υπενθυμίσει ότι εκτός από το συναίσθημα έχουμε και τη λογική, την οποία πρέπει να χρησιμοποιούμε προκειμένου να ξεμπλοκάρουμε από δύσκολες καταστάσεις. Γιατί εκεί που το συναίσθημα μας πνίγει και μας αδρανοποιεί, η λογική μπορεί να μας δείξει διεξόδους. Και για να δούμε την καταληκτική μας καρτούλα. Μάλιστα, εντάξει δεν τρελαίνομαι, είναι ο κρεμασμένος. Ο κρεμασμένος λέει τα εξής, ότι προκειμένου να πετύχουμε κάτι το οποίο επιθυμούμε, θα πρέπει να θυσιάσουμε κάτι άλλο. Πολλές φορές αυτό το κάτι άλλο δεν είναι κάτι υλικό, αλλά είναι ο τρόπος που σκεφτόμαστε τα πράγματα. Και είναι πολύ γνωστό βεβαίως ότι οι άνθρωποι δυσκολευόμαστε πάρα πολύ μπροστά στις αλλαγές, αλλά εάν πραγματικά επιθυμούμε την αλλαγή στη ζωή μας, θα πρέπει να αρχίσουμε να βλέπουμε τα πράγματα με διαφορετική ματιά. Είναι μια κάρτα που δεν θέλει πίεση και που από μόνη της δεν μας δίνει αποτέλεσμα. Θέλει το χρόνο της, αν είστε σε μια κατάσταση ενδιάμεση και σκέφτεστε ότι θέλετε κάτι να κάνετε, αλλά υπάρχουν πράγματα που σας τραβούν πίσω, να πάρετε το χρόνο σας, ούτως ώστε να είστε σίγουροι ότι θα πάρετε τη σωστή απόφαση για εσάς. Και φυσικά εννοείται δεν θα κλείσω με αυτή την κάρτα, το άνοιγμα, όχι. Θα ζητήσω διευκρίνηση, άλλη μόνο. Μάλιστα, λοιπόν, δεν έχω και την καλύτερη διευκρίνηση, αλλά επιμένω νικά και θα δοκιμάσω άλλη μία φορά και μετά θα σας πω. Πάλι μεγάλη αρκάνα. Εντάξει, ο προβληματισμός και τα ηθικά διλήμματα, έτσι, εδώ, και οι επιλογές, συντονισμένες οι ενέργειες πάρα πολύ. Και νομίζω ότι τελικά αυτός ο άσος σπαθί είναι απαραίτητος και κάτι παραπάνω από απαραίτητος. Και εμφανίστηκε και η βασίλισσα σπαθί. Οκ, εντάξει, δεν θα το πιέσω άλλο, έχω μάθει ούτως ή άλλως να σέβομαι τα μηνύματα που θέλουν να μας μεταφέρουν οι κάρτες. Αλλά, εντάξει, κάποιες φορές θέλω και εγώ να ζητώ διευκρινήσεις. Θεωρώ λοιπόν, μια και ανοίξαμε και τη βασίλισσα σπαθί, η αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Ζυγού, ότι κάποια κατάσταση θα ξεκαθαρίσει, παιδιά. Δεν υπάρχει περίπτωση. Θα γίνουν γενναία ξεκαθαρίσματα, πολύ γενναία ξεκαθαρίσματα, όπου υπάρχουν θολά τοπία και ομιχλώδη και θα έρθουν όλα στο φως. Και να σας πω και κάτι, με πολύ ωραίες ενέργειες και ποιότητες. Γιατί η βασίλισσα σπαθί είναι η βασίλισσα της αλήθειας, της ειλικρίνειας, της εντιμότητας. Άρα λοιπόν αυτές είναι εξαιρετικές ποιότητες. Γιατί πρέπει να υπάρχει στη ζωή μας η αλήθεια, η εντιμότητα, η ηθική
η δικαιοσύνη. Άρα, μια χαρά να γίνουν αποκαλύψεις. Γιατί να μην γίνουν και να μην ξεκαθαρίσουν καταστάσεις οι οποίες μπορεί να λιμνάζουν και πάρα πολύ καιρό και να ταλαιπωρούν. Ούτως ή άλλως έχετε πάρα πολύ ισχυρή προστασία εδώ με την αυτοκράτηρα, έτσι, οπότε δεν έχετε τίποτα να φοβάστε. Λοιπόν, πάμε να συνοψίσουμε το άνοιγμά μας για την Πανσέλινο. Εντάξει, είναι λίγο ζόρικα τα πράγματα, αλλά δεν είδαμε και τίποτα τρομερό. Όλα καλά θα πάνε. Θα τα καταφέρουμε και αυτή την Πανσέλινο της Φράουλας να επιβιώσουμε. Θεωρώ λοιπόν ότι κάποιοι από εσάς μπορεί να είσαστε πάρα πολύ ερωτευμένοι με κάποιον άνθρωπο, ο οποίος όμως φαίνεται έως και αδιάφορη. Μία σχέση μη κοινωνικά, θρησκευτικά και ό,τι άλλο ή ό,τι άλλο αποδεκτή. Παρ' όλα αυτά μια χαρά θα καταφέρετε να κρατήσετε τις ισορροπίες σας, αν και θα σας ταλαιπωρούν σκέψεις, προβληματισμοί, αγωνίες κλπ. Όμως, παρόλα αυτά φαίνεται ότι έρχεστε σε μια πολύ καλή κατάσταση, σε μια σταθεροποίηση, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, σταθεροποίηση, ωριμότητα, σταθερότητα, ασφάλεια, σιγουριά, ποιότητες των πεντακτίνων, και στο πλευρό σας έχετε πολύ μεγάλη στήριξη και βοήθεια. Άρα, ό,τι κι αν έχετε περάσει, θα καταφέρετε να σταθείτε μια χαρά στα πόδια σας. Ναι, εσείς θα συνεχίσετε να προβληματίζεστε, να έχετε ηθικά διλήμματα, όλα αυτά, αλλά οποιαδήποτε αυταπάτη, οποιαδήποτε ψευδαίσθηση θα καταρρεύσει και θα αποκαλυφθεί και θα λάμψει η αλήθεια, η καθαρότητα, η ειλικρίνεια και η εντιμότητα. Και αυτό νομίζω ότι είναι ένα μεγαλειώδες μήνυμα. Αγαπημένοι και αγαπημένες, σας εύχομαι καλή και ευλογημένη Πανσέλινο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.